Καλησπέρα, παιδιά, τι κάνετε, πως είστε? Θέμης Πρόμ εδώ πέρα και σήμερα θα κάνουμε ένα review για το συγκεκριμένο μοντέλο. Όχι ρε μάλλον. Πού είναι τα ακουστικά ρε μαλάκι? Όχι ρε παιδιά, ακόμα δεν ξεκίνησε το review. Μισό λεπτό, επιστρέφω σε λίγο. Δεν μου πας καλά. Καλά είμαι, ναι, γιατί τι έχω δηλαδή, Όχι, μίλα μου, τι έχω. Μην τρέπεσαι, ο καημένος ο Θέμης είναι εδώ για σένα. Μην τρέπεσαι. Απλά πες μου τι σκατά έχει ο εγκέφαλός σου και λειτουργεί σαν κάτι θερημένο. Γιατί μου πήρες τα ακουστικά? Δώσ' τα μου σε παρακαλώ. Όχι, δεν στα δεις, γιατί να στα δώσω, νομίζω το φοβάμαι. Δεν στα δώσω, όχι, δεν στα δεις. Δώσ' τα μου σε παρακαλώ. Ακούς Barbie Girl? Τι, όχι. Όχι, εγώ δεν ακούω Barbie Girl. Εγώ να ακούω αλλαγή τραγουδιού με το καταπληκτικό κουμπί αυτό που του Next Song που αλλάζει, καταπληκτικό τραγούδι. Βλέπεις να, ορίστε. Ακούω. Ναι, καλά δεν είσαι, δεν ακούς rock, metal και τέτοια. Ναι, είδαμε και εσένα που είσαι YouTuber και πέρα 3 φορές το χρόνο να ανεβάζεις βίντεο. Εντάξει, αυτό τώρα γιατί το είπες, φίλε? Με πλήγωσε τώρα από αυτό. Άντε, δώσ' τα ακουστικά εκεί πέρα και τελειώνει. Όχι, δεν θα σας. Όχι, δεν θα δεις. Έλα! Εγώ πρέπει να τα κάνω εδώ μέσα, σε αυτό το σπίτι δηλαδή. Αν είναι δυνατόν. Συγχωρείτε παιδιά, από ό,τι φαίνεται βρήκαμε τον ύποπτο. Έριξε και το κουτί, θα το βολέψω, μην αγχώνεστε. Επαγγελματίας unboxer εδώ και reviewer. 2000 years later. Εντάξει, κλείσει την κάμερα τώρα, θα με κάνεις, κάτσε να κοιτάς τώρα ότι κάνω, ότι βολεύω το κουτί εκεί πέρα εδώ, δε. Θα βολέψω και εδώ. Καλησπέρα λοιπόν παιδιά, τι κάνετε, πως είστε? Θέμης Πρόμ εδώ πέρα. Με συγχωρείτε για αυτή την αναταραχή που έπρεπε να βιώσετε πριν λίγα δευτερόλεπτα. Σήμερα λοιπόν, όπως καταλάβατε από τον Τζακόμο που είχα πριν λίγο, θα κάνουμε review αυτά εδώ τα ακουστικά της JBL, τα Tune 510BT, τα οποία τα πήρα πριν με 1,5 μήνα, ας πούμε, νομίζω 30 Νοεμβρίου τα είχα τσιμπήσει. eShop.gr τα είχα πάρει εγώ, μπορείτε να τα βρείτε και οπουδήποτε άλλο εννοείται στην ελληνική αγορά. Θα μιλήσω για αυτά έτσι συνοπτικά, δεν θα είναι και πολύ μεγάλο το βίντεο, θέλω να ελπίζω τουλάχιστον. Θα είμαι εκεί πέρα που είσαι στο μοντάζ, σε παρακαλώ, μην κάνεις πολύ μεγάλο βίντεο. Δεν έχω δυστυχώς σημειώσεις για αυτά τα ακουστικά, για τα specs κλπ. Μην περιμένετε, σας παρακαλώ πάρα πολύ, να κάθομαι να αναλύω και να λέω μια ώρα. Έχει πολύ καλό ήχο, είναι κρίσταλο και έχει φτιαχτεί από τιτάνιο. Δεν θα κάτσω να τα αναλύσω όλα αυτά. Έχω 2-3 εκεί πέρα πάνω στο κουτί χαρακτηριστικά τα οποία θα διαβάσω από το κουτί κατευθείαν. Δεν έχω κάτσει να κάνω σημειώσεις. Μην περιμένετε πολλά από μένα. Οπότε θα βγάλω λίγο τα ακουστικά από εδώ για να διαβάσουμε από το κουτί τις σημειώσεις. Τα αφήνω εδώ. Είναι και ανθεκτικά, βλέπετε, μόλις τα διέλυσα πριν λίγο. Έχουμε τα Tune 510BT όπως είπα λοιπόν. Έχουν 40 ώρες αυτονομία. Προφανώς δεν είναι 40 ώρες 100% των φορών. Άμα χρησιμοποιείτε με μεγάλη ένταση τα ακουστικά, θα πέσουν πιο γρήγορα από το να τα χρησιμοποιείτε με πιο χαμηλή ένταση. Το καλό που έχουν και ο λόγος που τα πήρα είναι ότι λέει εδώ η JBL και ισχύει γιατί το έχω χρησιμοποιήσει. Σε περίπου 5 λεπτά έχετε 2 ώρες αυτονομία στα ακουστικά. Άμα τα φορτίσετε για 5 λεπτά. Πάρα πολύ καλό bonus γενικά, γιατί δεν είμαι άνθρωπος που θα κάτσω να τα φορτίσω 2 ώρες. Θα τα φορτίσω 5-10 λεπτά, θα τα πάρω μαζί μου, θα πάω μια βόλτα, θα γυρίσω. Θέλω να είναι γρήγορη η φόρτιση. Οπότε έχει fast charge, φορτίζει με Type-C καλώδιο, το οποίο συμπεριλαμβάνεται μέσα στο κουτί σε αυτά τα ακουστικά. Γενικώς, τα καλά χαρακτηριστικά του είναι Bluetooth 5, fast charge, 5 λεπτά φορτίζει, 2 ώρες αυτονομία. Γενικά θέλει 2 ώρες πάνω κάτω μες στο νερό για να φορτίσει πλήρως.
40 ώρες αυτονομία όπως είπα και πριν. Έχει Pure Bass Sound. Εντάξει, JBL είναι αυτή, τα ξέρετε τα κλασικά της JBL. Έχει ένα μπάσο παραπάνω από ένα οποιοδήποτε άλλο ακουστικό. Δεν είναι υπερβολικό, δεν είναι και κάτι το οποίο πηγαίνει απαρατήρητο. Πέρα από αυτό, έχει hands-free κλήσεις εννοείται, γιατί προφανώς μιλάμε για ένα ακουστικό το οποίο έχει και μικρόφωνο. Έχει κάποια shortcuts που θα τα δείξω και σε B-roll, αλλά μπορείτε να τα διαβάσετε και από το manual. Μετά, ένα ακόμα καλό που έχει χαρακτηριστικό είναι ότι έχει multi-point connection, που σημαίνει ότι μπορώ να τα έχω συνδεδεμένα στο κινητό και παράλληλα να τα έχω και συνδεδεμένα στον υπολογιστή και να ακούω και από τις δύο συσκευές. Να πηγαίνω στον υπολογιστή να ακούω και μετά να φεύγω να βάζω ένα τραγούδι στο κινητό και να ακούω και από εκεί. Πολύ καλό αυτό. Ελαφριά γενικά ακουστικά. Όχι τίποτα τρομερό σε ποιότητα κατασκευής, θα πω, μέχρι στιγμής τουλάχιστον. Δεν είναι ότι μου πάθαν κάτι, ότι έχουν ζημιά. Απλά είναι λίγο πλαστικά. Θα πρέπει να είστε κι εσείς λίγο πιο δίκαιοι, γιατί είναι και 35 ευρώ ακουστικά. Πέρα από αυτό, γενικά οι λειτουργίες του είναι πολύ απλές, όπως ένα κλασικό ακουστικό. Θα σας τα πω εδώ πέρα τώρα, μιας και το έχω και στο χέρι αυτή τη στιγμή. Έχει αυξομοίωση έντασης προφανώς. Το μεσαίο κουμπί είναι play pause, απαντήσεις ή τερματισμούς κλήσης. Αν πατήσετε παράλληλα, εννοείται το συν κρατημένο για νομίζω πάνω από 2 δευτερόλεπτα είναι επόμενο τραγούδι και το μείον προηγούμενο τραγούδι. Αν λέω κάτι λάθος μπορείτε να ανατρέξετε και στο manual, το οποίο το δείχνω σε βίντεο. Πέρα από αυτό, τα μικρόφωνά του, επειδή τα τέσταρα σε κάποιες κλήσεις, είναι πάρα πολύ καλά. Δεν είναι προφανώς κρίσταλο. Εντάξει, είναι ακουστικά, είναι μικρόφωνο ακουστικών. Είναι καλά, είναι ποιοτικά. Είναι πολύ καλύτερο από το να χρησιμοποιείς το κινητό σου. Τον ήχο του κινητού και το μικρόφωνο του κινητού. Όλοι το ξέρουμε αυτό, το ήχος του κινητού και το μικρόφωνο του είναι συνήθως σάπια. Οπότε αξίζει τον κόπο σε περίπτωση που θέλετε να κάνετε κάποια κλήση με αυτά. Πέρα από αυτό είναι foldable, όπως βλέπετε εδώ, κλείνουν έτσι και γίνονται πολύ ωραία και συμμαζεμένα να τα πάρετε σε μια τσάντα ή οπουδήποτε για να πάτε κάπου. Ευλίγιστα γενικά, δεν τα φοβάμαι όταν τα χρησιμοποιώ, δεν είναι ότι τα χρησιμοποιώ και με καταπληκτική έτσι χαλαρότητα. Τα τανάω κι εγώ, τα ζορίζω και λίγο. Δεν μου έχουν σπάσει μέχρι στιγμής, τα έχω 1,5 μήνα. Εντάξει, μην το πάτε και το πετάξετε στον τοίχο για να δείτε αν είναι ανθεκτικό. Δεν σας είπα ότι είναι ανθεκτικό σε όλες τις περιστάσεις. Πέρα από αυτό, τα αρνητικά του για μένα, τα οποία είναι όντως σημαντικά και πρέπει να τα έχετε κατά νου, είναι ότι είναι πλαστικό, όπως είπα, δεν είναι και η καλύτερη ποιότητα κατασκευής που έχω δει σε ακουστικά. Νομίζω το 90% ή το 95% πρέπει να είναι πλαστικό. Το στεφανάκι που κρατάει το κεφάλι είναι γενικά καλό. Ποιοτικό πλαστικό θα το έλεγα, όχι ρε παιδί μου φτηνιάρικο. Ας πούμε τώρα να το βάλω, αυτή τη στιγμή μου κάθεται ωραία στο αυτί και είναι over ear, δεν σου καλύπτει όλο το αυτί. Είναι η on ear ή over ear, δεν θυμάμαι πώς πάει. Γενικά βολικά. Στην αρχή, την πρώτη φορά που μπορεί να τα χρησιμοποιήσετε, μπορεί να σας φανούν λίγο ότι σας στενεύουν ή ότι σας ζορίζουν λίγο και σας πατικώνουν τα αυτιά. Θέλει λίγο συνήθεια και εγώ έτσι ένιωθα στην αρχή και λέω δεν θα με βολέψουν με τίποτα και θα με πονάνε. Ειδικά σε άτομα που φοράνε γυαλιά όπως εγώ ή κάποια στέκα, μπορεί να πιέσει στη στέκα ή στα γυαλιά, ή στο βραχίωνα δηλαδή. Οπότε λίγο προσοχή σε αυτό και όλα καλά γενικά, δεν είναι σαν ακουστικό κακό. Δεύτερο αρνητικό πέρα της κατασκευής που δεν είναι τόσο αρνητικό, θα το έλεγα περισσότερο σαν σχόλιο γιατί δεν τα έχω τεστάρει σε βάθος χρόνου για να πω αν είναι καλό ή κακό, είναι το καλώδιό του, το οποίο καλώδιο είναι πάρα πολύ μικρό. Red JBL δηλαδή. Έλα να σου πω. Red JBL μου. Δίνω 35 ευρώ για ακουστικά. Θέλω να πάρω ένα ζευγάρι ακουστικά. Βάλε μου ένα πιο μεγάλο καλώδιο. Δηλαδή, τσιγκουνεύεστε μέχρι και τα μέτρα του καλωδίου. Δηλαδή, έλεος. Δηλαδή, δίνω τα λεφτά μου. Δηλαδή, μέχρι και ο φορτιστής του κινητού μου έχει ένα καλώδιο μεγάλο που μπορώ να το πάρω να φορτίσω. Και συνήθως αυτό κάνω. Αλλά μην τσιγκουνεύονται και το μέγεθος του καλωδίου. Το οποίο καλώδιο είναι τίποτα. Είναι, όπως το είδατε και στο βίντεο, είναι μισό μέτρο. Τι μισό μέτρο. 2 χιλιοστά καλώδιο είναι. Δεν φτάνει ούτε να το πάρει στο χέρι το ακουστικό, τίποτα. Δεν το φτάνει στο ακουστικό. Είναι πολύ μικρό. Ένα αρνητικό λοιπόν είναι το καλώδιό, το οποίο είναι πάρα πολύ μικρό δυστυχώς. Πέρα του καλωδίου και της κατασκευής, η οποία είναι λίγο hit or miss, ρε παιδί μου. Πέρα από αυτό, ο ήχος του, σαν τρίτο αρνητικό, είναι καλός, ποιοτικός, καθαρός κλπ. Κρίσταλο. Δεν έχω παράπονο με αυτό. Δεν είναι πάρα πολύ δυνατός. Είναι γύρω στα 100 decibel max, 103-105. Διορθώστε με αν είμαι λάθος. Υπάρχει και αναλυτικά να το δείτε κάπου ιντερνετικά το συγκεκριμένο μοντέλο για να δείτε τα decibel του. Αν σας νοιάζει τόσο πολύ και είστε τόσο φίτουκλες του ήχου. Πέρα από αυτό, κατασκευή του ok. Ήχος αρκετά καλός και ικανοποιητικός για τα 35 ευρώ που έδωσα. Καλό θα ήθελα να είναι λίγο πιο μεγάλο, να μπορώ να φορτίζω λίγο και να το αφήνω κάπου εκεί κοντά. Πέρα από αυτό, δεν νομίζω ότι θα απογοητεύσει κάποιον μέσω χρήστη, ας πούμε. Το προτείνω, ναι. Το προτείνω αρκετά σε κόσμο που είναι, ξέρω εγώ, σε κάποια δουλειά που χρειάζεται μετακίνηση ή θέλει να μπει σε κάποιο meeting
Έχει καλό μικρόφωνο, αξίζει τον κόπο, είναι και ασύρματα, δεν χρειάζεται να μπλέξετε με καλώδια. Σε φοιτητή που πηγαίνει έρχεται στη σχολή, εννοείται ότι αξίζει τον κόπο. Ξέρετε το struggle μας, χρειάζεται ένα ακουστικό για το δρόμο, για το λεωφορείο, το τρένο, το κτέλ, όπου και να είστε. Γενικά για ένα μέσο χρήστη που δεν είναι τόσο απαιτητικός και δεν θέλει τα ακουστικά τα οποία θα του κάνουν δουλειά για στούντιο, ας πούμε, ή για film production ή music production. Δεν είναι τέτοια ακουστικά, παιδιά, είναι απλά καθημερινά ακουστικά. Κάνει τη δουλίτσα του μια χαρά. Σε βάθος χρόνου ίσως κάνω ένα update κάπου σε ένα σχόλιο ή κάτι για να σας πω πως πήγαν σαν χρήση ή σαν λειτουργία. All in all, πολύ καλά ακουστικά, αξίζουν τα χρήματά τους, budget ακουστικά. Αν θέλετε να δώσετε παραπάνω από τα κλασικά 10 ευρώ που θα δώσουμε οποιοδήποτε για να πάμε να πάρουμε ένα ακουστικό και να μας χαλάσει σε μια εβδομάδα, ένα μήνα, προτείνω. Καλύτερα να δώσεις τα λεφτά σου λίγο πιο άνετα και να δώσεις και λίγα περισσότερα, που λέει ο λόγος, 20 ευρώ παραπάνω, να πάρεις ένα ζευγάρι ακουστικά, να σε κρατήσουν για κάποια χρόνια, μακάρι γιατί όχι 2-3 χρόνια, και να είσαι σίγουρος και να έχεις το κεφάλι σου ήσυχο. Πολύ καλό μοντέλο λοιπόν, όπως είπα. Άμα σας αρέσει και σας ενδιαφέρει να το δείτε, μπορείτε να το δείτε κάτω στην περιγραφή. Ίσως βάλω κάποιο link από κάποιο μαγαζί. Τώρα εντάξει, δεν έχω κάποια χορηγία εγώ προφανώς, ούτε έχω κάποιες προσωπικές προτιμήσεις, αλλά μπείτε εσείς, αγοράστε το από όπου θέλετε. Εγώ το πήρα από το eShop.gr, μπορεί να βάλω link και από εκεί. Σαν πακέτο αξίζει, είναι πολύ καλά ακουστικά. Αν τα έχετε ή θέλετε να τα πάρετε και θέλετε να ρωτήσετε κάτι εξτρά, μπορείτε να με ρωτήσετε και κάτι στα σχόλια και να μιλήσουμε και να κάνουμε κουβεντούλα. Ελπίζω να σας κάλυψε το βίντεο γενικά σαν πρώτη εντύπωση και σαν review. Δεν τα είπα και εγώ όλα τέρμα αναλυτικά, προσπάθησα να καλύψω όσο περισσότερο μπορούσα που θα κάτσει να ενδιαφερθεί ο απλός χρήστης. Δεν νομίζω ότι θα κάτσετε να σκεφτείτε κι εσείς τις 9 λεπτομέρειες όπως το Decibel. Θέλετε ένα αξιόπιστο ακουστικό, γι' αυτό παρουσιάζω κι εγώ, κατά τη γνώμη μου πάντα. Ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Είμαι ο Θέμης Πρόμε και θα τα πούμε σε ένα άλλο live stream ή βίντεο. Καλή συνέχεια!